Το ανάδειξε το ΕΓΕ έχει καλεσμένο τον πλαστικό χειρουργό, διδάκτορα Πανεπιστημίου Κρήτης και Θράκης, τον κύριο Ιωάννη Λιαπάκη, ο οποίος μας έρχεται από την Κρήτη, αλλά έχει ιατρείο και στην Αθήνα και στην Κρήτη. Χειρουργεί και στα δύο μέρη. Θα μας μιλήσει λοιπόν σήμερα για τη λιπογλυπτική ή αλλιώς πλαστική σώματος. Κάτι αρκετά συνηθισμένο έτσι και δεδομένο τελευταία. Θα σας έλεγα ότι η πλαστική χειρουργική σώματος, η λιπογλυπτική που συζητάμε, είναι η πιο δημοφιλής επέμβαση στην πλαστική χειρουργική. Όχι τώρα, την τελευταία τουλάχιστον 20 ετία. Και ο λόγος είναι ότι παχαίνουμε, αδυνατίζουμε. Εν πάση περιπτώσει, όλοι οι άνθρωποι έχουν τοπικό πάχος. Εκεί είναι που επεμβαίνει η πλαστική χειρουργική. Ξαναπαίρνουμε κιλά στην περιοχή της επέμβασης? Είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Οι περισσότεροι άνθρωποι μας ρωτάνε αυτό στο ιατρείο που συζητάμε. Η απάντηση είναι ότι οι περισσότερες επεμβάσεις πλαστικής χειρουργικής δεν είναι επεμβάσεις για να χάσουμε κιλά. Είναι επεμβάσεις για να χάσουμε πόντους. Οπότε τα κιλά μας είναι συνήθως ίδια, οι πόντοι μας όμως είναι μέχρι και, θα σας έλεγα, 20 πόντους λιγότερο από τους πόντους που είχαμε πριν από την επέμβαση. Πώς σηκώνονται οι γλουτοί? Είναι η πιο δημοφιλής επέμβαση, θα σας έλεγα, την τελευταία τριετία μετά στα social media, ειδικά μετά από όλη αυτή την μεγάλη, θα σας έλεγα, διαφήμιση από την Kim Kardashian, από όλες αυτές τις star του Hollywood που έχουν κάνει ή βγήκαν και είπαν ότι κάνανε BBL, Brazilian Butt Lift. Είναι μια επέμβαση στην οποία ουσιαστικά μειώνουμε τη μέση και αυξάνουμε τους γλουτούς, ούτως ώστε να κάνουμε αυτό που λέμε εμείς ανόρθωση γλουτών ή βραζιλιάνικους γλουτούς ή στα αγγλικά Brazilian Butt Lift. Είναι δηλαδή συνδυασμός τριών επεμβάσεων: η μείωση του τοπικού πάχου στην κοιλιά, η μείωση του τοπικού πάχου στη μέση και στην περιοχή των σωσιβίων και η αύξηση στη συνέχεια του λίπου στην περιοχή των γλουτών, ούτως ώστε να κάνουμε ανόρθωση γλουτών. Είναι επίπονο? Είναι μια επέμβαση στην οποία μια γυναίκα, θα σας έλεγα, με τη λιποαναρρόφηση, ειδικά και τη λιπογλυπτική, μπορεί να γυρίσει σε 3 μέρες στο σπίτι της και ακόμα περισσότερο στη δουλειά της. Δηλαδή, κάνουμε την επέμβαση την Παρασκευή, την επόμενη μέρα πρώτα ο Θεός κάποιος γυρνάει στο σπίτι του, μετά από 2 μέρες πηγαίνει στη δουλειά του, στη δουλειά της. Εκτός εάν συζητάμε για μεγαλύτερες επεμβάσεις, τις οποίες το πολύ από 4 έως 7 ημέρες κάποια γυναίκα, κάποιος άνδρας μπορεί να γυρίσει στην καθημερινότητά του. Κρατάει πολλά χρόνια αυτό, δηλαδή είναι κάτι με μόνιμο αποτέλεσμα? Κοιτάξτε, όλες οι επεμβάσεις που κάνουμε στο σώμα θα σας έλεγα ότι έχουν ένα μόνιμο αποτέλεσμα, όσο μόνιμο είναι και το βάρος μας. Δηλαδή, άμα πάμε και φάμε περισσότερο, θα ανέβει? Κοιτάξτε, αφαιρούμε αριθμό λιποκυτάρων. Οπότε εκεί που κάναμε λιποαναρρόφηση δεν πρόκειται ποτέ να ξαναπάρουμε πόντους. Δεν πρόκειται να πάρουμε τοπικό πάχος. Δεν μεταφέρεται το τοπικό πάχος αλλού, ούτε τα λιποκύτταρα. Απλά η περιοχή της λιποαναρρόφησης, της λιποκλιπτικής, είναι μια περιοχή στην οποία δεν θα ξαναπάρουμε ποτέ πόντους. Ναι, αλλά οπότε ας πούμε, μπορεί να πας να πάρεις κιλά. Θα πάρουμε οπουδήποτε αλλού εκτός από την περιοχή που κάναμε τη λιποαναρρόφηση. Θα πρέπει να πάρει, θα σας έλεγα, από τη δικιά μας την εμπειρία, θα πρέπει να πάρει μια γυναίκα, ένας άντρας, περισσότερο από 10 κιλά για να φανεί η διαφορά στην περιοχή που έκανε τη λιποαναρρόφηση και οπουδήποτε αλλού. Είναι πιο ομοιόμορφο στη συνέχεια το πάχος που θα πάρει κάποιος όταν έχει κάνει λιποαναρρόφηση. Γι' αυτό και θα σας έλεγα. Είμαστε ένα πολύ καλό γιατρό. Βεβαίως. Το αποτέλεσμα της λιποαναρρόφησης λοιπόν είναι για πάντα. Ο γιατρός λοιπόν πώς επιλέγεται? Ο γιατρός είναι το πιο σημαντικό, θα σας έλεγα. Υπάρχουν ένα σωρό τεχνικές, το Phaser, το Laser Lipo, υπάρχει το Vibro Lipo, υπάρχουν πάρα πολλές τεχνικές. Είναι μηχανήματα αυτά δηλαδή? Είναι τεχνικές με μηχανήματα, με υπερήχους ή με laser ή ακόμα και με παλόμενη, όπως λέμε εμείς, λιποαναρρόφηση. Το αποτέλεσμα είναι πάντα να αφαιρούμε αριθμό λιποκυττάρων. Και θα σας έλεγα ότι τελικά τη μεγαλύτερη σημασία και το πιο βασικό ρόλο τον παίζει ο γιατρός. Θα πρέπει να επιλέγουμε λοιπόν πλαστικό χειρουργό για επεμβάσεις πλαστικής χειρουργικής, το πιο θα σας έλεγα απλό, και επίσης ένα γιατρό ο οποίος έχει γνώση και εμπειρία στο θέμα. Και πώς μπορούμε να εξακριβώσουμε ότι ο άνθρωπος απέναντί μας έχει γνώση και εμπειρία? Ρωτώντας, βλέποντας στο ίντερνετ, στο Google, στο Instagram, στο Facebook και, εν πάση περιπτώσει, κάνοντας, θα σας έλεγα, την προεργασία που χρειάζεται στο σπίτι. Δηλαδή, βλέποντας κυρίως το ποιος είναι ο άνθρωπος που έχουμε απέναντί μας. Ποια είναι η καλύτερη εποχή για να γίνει η επέμβαση αυτή? Η καλύτερη εποχή για να κάνει κάποιος μια επέμβαση πλαστικής χειρουργικής είναι όταν μπορεί να απέχει 4 με 7 μέρες από την καθημερινότητά του. Ναι, αλλά και να έχει και κρύο, φαντάζομαι. Έτσι. Κοιτάξτε, το κρύο στην Ελλάδα έχουμε γύρω στις 280 μέρες ηλιοφάνεια. Θα σας έλεγα ότι δεν έχουμε κρύο όπως στις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης. Έχουμε μια ζεστή χώρα και γι' αυτό είναι και πολύ δημοφιλής επέμβαση. Γενικώς η πλαστική χειρουργική είναι πάρα πολύ δημοφιλής και πολύ δημοφιλής επέμβαση η λιποκλιπτική που συζητάμε. Άρα θα σας έλεγα, όταν κάποιος
κάποια γυναίκα έχει 4 με 7 μέρες άδεια ή μπορεί να έχει από τη δουλειά της, είναι η καταλληλότερη εποχή για να κάνει αυτή την επέμβαση στην οποία συζητάμε. Σίγουρα πριν από το καλοκαίρι για να μπορέσει να βγει με το μαγικό. Το καλοκαίρι, βεβαίως. Είναι το όλο θέμα. Πρέπει πρώτα να δυνατήσει κάποιος για να την κάνει. Το βασικό θα σας έλεγα, να είναι κάποια γυναίκα, κάποιος άνδρας στο βάρος της, όχι στο ιδανικό βάρος. Δηλαδή, είναι το πιο σημαντικό να ρωτήσουμε τον ασθενή μας, πρόκειται να δυνατήσεις, πρόκειται να παχύνεις. Εάν πρόκειται να δυνατήσει να παχύνει, θα πρέπει να περιμένουμε, δηλαδή, αν πρόκειται μια γυναίκα να κάνει τα παιδιά της, θα πρέπει να περιμένουμε να κάνει τα παιδιά της, να δυνατήσει μετά, να χάσει τα κιλά της εγκυμοσύνης μετά από 1 χρόνο και να συζητήσουμε να κάνουμε τη λιπογλυκική. Αν πρόκειται να δυνατήσει, μετά τη διατροφή που θα κάνει. Συνήθως μπορώ να σας πούμε ότι δίνουμε μια διατροφή σε όλους μας τους ασθενείς, 1 μήνα πριν, ώστε να χάσουν μέχρι 8-10 κιλά. Επεμβαίνουμε, κάνουμε τη λιπογλυκική, μετά χάνουμε περίπου 2 με 3 κιλά, ώστε να έχουμε το ιδανικό αποτέλεσμα. Διότι υπάρχει ένα τρίγωνο. Ο Βιτρούβιος άνθρωπος είναι στη μέση. Το ένα σκέλος του τριγώνου είναι η πλαστική χειρουργική που συζητάμε, το άλλο είναι η γυμναστική και το άλλο η διατροφή. Δεν γίνεται δηλαδή να είμαστε εμείς στη μέση. Είναι ο ασθενής. Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα, αρκεί να μας βοηθήσει και ο άνθρωπος που έχουμε απέναντί μας. Δηλαδή να κάνει τη σωστή διατροφή και το κυριότερο να κάνει και μια κινησιοθεραπεία, μια γυμναστική. Δεν γίνεται εμείς να κάνουμε μια τέλεια επέμβαση σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει λόγο και διάθεση να προσπαθήσει να φτιάξει το τέλειο σώμα. Να μιλήσουμε λίγο για τις τομές. Κάνουμε λοιπόν την επέμβαση, οι τομές φαίνονται, Πολύ σωστή ερώτηση. Θα σας έλεγα ότι οι τομές είναι τέτοιες που δεν φαίνονται καθόλου. Είναι σαν να σας έχει κρατζουνίσει μια γάτα, 1 κιλός, περίπου 1 εκατοστό. Οι τομές συνήθως μπαίνουν σε περιοχές όπως είναι το εσώρουχο, κάτω από το εσώρουχο ή μέσα στο εσώρουχο δεν φαίνονται καθόλου, ή σε περιοχές που ακόμα και ένα εκπαιδευμένο μάτι ενός πλαστικού χειρουργού πολύ δύσκολα θα μπορέσει να τις εντοπίσει. Μετά από ένα χρονικό διάστημα 6 με 8 μήνες. Άρα αλλάζει η ζωή της γυναίκας που το κάνει. Δεν Σίγουρα το συζητάμε. Είναι η ψυχολογία της αναβασμένη, το αισθητικό αποτέλεσμα διαφορετικό, ο τρόπος που τη βλέπουν και που βλέπει τον εαυτό της αλλιώς. Εμείς αυτό που προσπαθούμε να φτιάξουμε είναι ουσιαστικά την ισορροπία μεταξύ του εσωτερικού και του εξωτερικού κόσμου. Είναι χειρουργική ψυχολογία, η πλαστική χειρουργική, αλλά μπορώ να σας πω ότι δεν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος να έχει μετανιώσει που έκανε μια επέμβαση πλαστικής χειρουργικής. Κατά μέσο όρο, μια γυναίκα, ένας άντρας ο οποίος έχει κάνει μια επέμβαση, θα κάνει κι άλλη. Και αυτό γιατί, όχι γιατί είναι εθισμός η πλαστική χειρουργική, γιατί έχει δει τον εαυτό του καλύτερα. Οπότε ξέρει τον δρόμο. Δεν είναι ούτε εύκολος ούτε γρήγορος δρόμος. Ναι. Αλλά είναι ο σωστός δρόμος όταν έχεις ένα σωστό γιατρό απέναντί σου, ο οποίος ουσιαστικά κάνει το management, κάνει τη διαχείριση του προβλήματος για να σου πει τον τρόπο του ώστε να γεράσεις ωραία. Διότι όλοι θα γεράσουμε. Ο σκοπός είναι να έχουμε καλύτερη σχέση με τον εαυτό μας. Οι καλύτερες επεμβάσεις πλαστικής χειρουργικής είναι αυτές που δεν φαίνονται. Γι' αυτό είναι και πλαστική χειρουργική. Λάθη. Το κόστος. Το κόστος σας έλεγα ότι είναι τέτοιο που μπορεί να το αντιμετωπίσει οποιοδήποτε άνθρωπος σήμερα. Η Ελλάδα είναι μία από τις πρώτες χώρες στην Ευρώπη. Η πλαστική χειρουργική στη χώρα μας είναι πολύ δημοφιλής και θα σας έλεγα ότι είναι το κόστος, η αξία των επεμβάσεων της πλαστικής χειρουργικής τόσο προσιτό που μπορεί να το κάνει οποιαδήποτε γυναίκα, οποιοδήποτε άντρας που δουλεύει ακόμα και σε ένα σούπερ μάρκετ. Σε ποια ηλικία είναι καλό να γίνεται? Κοιτάξτε, η λιπογλυπτική που συζητάμε θα σας έλεγα ότι δεν έχει ηλικία. Υπάρχουν γυναίκες, άντρες, οι οποίες έχουν κάνει επέμβαση στα 18 τους. Βεβαίως, για να κάνουν αυτό που λέμε εμείς το six pack οι άντρες, οι γυναίκες στο Brazilian butt lift, ή να φτιάξουν το σώμα τους σαν κλεψίδρα, να φτιάξουν ένα ωραίο στήθος, μια μέση πολύ μικρή και γλουτούς, από τα 18 τους μέχρι τα 65. Αυτές είναι ηλικίες που συνήθως. Βεβαίως. Θα σας έλεγα μέχρι τα 50 η λιπογλυπτική, αλλά υπάρχουν άνθρωποι, υπάρχουν γυναίκες που έχουμε κάνει μετά τα 55-60. Πώς πάει λοιπόν και ο ιατρικός τουρισμός και οι εισερχόμενοι πελάτες που λέτε κι εσείς, ειδικότερα και στο ιατρείο σας στην Κρήτη αλλά και στην Αθήνα? Έχουμε αρκετούς Έλληνες στο εξωτερικό που σας επισκέπτονται. Κοιτάξτε, στην Ελλάδα μπορώ να σας πω ότι είμαστε από τις πρωτοπόρες χώρες στην Ευρώπη, ειδικά στη γυναικολογία, στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή. Υπάρχουν άνθρωποι που έρχονται μέχρι και από το Κονγκό για να κάνουν εδώ επεμβάσεις, διότι έχω την τύχη να συνεργάζομαι με συναδέλφους γυναικολόγους και το γνωρίζουμε από πρώτο χέρι. Αλλά έχουμε επεμβάσεις αυτή τη στιγμή, έχουμε ανθρώπους στην Ελλάδα οι οποίοι έρχονται μέχρι από τον Καναδά, μέχρι από την Αυστραλία, όχι μόνο Έλληνες, οποιασδήποτε φυλής, οποιασδήποτε χώρας καταγωγής, οποιασδήποτε εθνικότητας που έρχονται να κάνουν επεμβάσεις πλαστικής χειρουργικής. Έχουμε μία τάση αύξησης, ένα 20% κάθε χρόνο, και ο σκοπός είναι να κάνουμε την Ελλάδα πρωτοπόρο χώρα στην Ευρώπη σε ό,τι αφορά τον εισερχόμενο ασθενή. Το medical tourism, όπως λένε, μπορούμε και θέλουμε στην Ελλάδα. Πιστεύω ότι σε μία πενταετία θα είμαστε η πρώτη χώρα στην Ευρώπη. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη αυτή. Ήταν κατατοπιστικότατη.
ειδικότερα στο θέμα αυτό της πλαστικής χειρουργικής και της λιπογλυτικής. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πάκη.